Στην αρκοθέτηση του διαλόγου με την επιστροφή στην πολιτική των γκρίζων ζωνών φαίνεται να επιλέγει η Τουρκία μετά τις τελευταίες εξελίξεις με τα δύο θαλάσσια πάρκα. Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Άγγελος Συρίγος, είναι καθηγητής διεθνών σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Συρίγο, καλημέρα. Καλή σας ημέρα, κύριε Αργυρέ. Η επιστροφή της Τουρκίας στη ρητορική των γκρίζων ζωνών μας δείχνει τα πραγματικά όρια και τις προσδοκίες που πρέπει να έχουμε στον ελληνοτουρκικό διάλογο. Δεν έχουμε ψευδεστήσεις. Η Τουρκία δεν έχει αλλάξει. Το λέμε από πρώτη στιγμή. Δεν έχει αλλάξει στρατηγικούς της στόχους. Και παραμένουν όλες θέσεις πάνω στο τραπέζι. Απλώς έχει αλλάξει τη ρητορική της μέχρι τώρα. Επανέρχεται αυτή τη στιγμή με ένα θέμα το οποίο αφορά στη δημιουργία θαλασσίων πάρκων, ενός θαλασσίου πάρκου μεγάλου και την προστασία θαλασσίων δασικών, που θα είναι μεταξύ Κυκλάδων και Δωδεκανήσωρα. Μια εκ των Κυκλάδων ως τα Δωδεκάνησα, ως την Ίσιο. Για ποιο λόγο το κάνει είναι το ερώτημα. Και εδώ πέρα υπάρχουν δύο πιθανότητες. Η πρώτη είναι η Τουρκία έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία σε οτιδήποτε αφορά ακατοίκητα νησιά στο Αιγαίο, διότι θεωρεί ότι μπορεί να τα αμφισβητεί με μια δική της θεωρία, αλλά μπορεί να τα αμφισβητεί και θεωρεί ότι η Ελλάδα προσπαθεί να δημιουργήσει τελεσμένα γεγονότα μέσω περιβαλλοντικών προγραμμάτων, να δείξει ότι ασκεί κυριαρχία σε αυτά τα νησιά και αντιδρά για αυτό το λόγο. Μην ξεχνάμε ότι η κρίση των ημείων το 1996 ξεκίνησε μετά την προσάραξη ενός σκάφους πάνω στο ένα από τα δύο ίμια που ήταν ακατοίκητα. Η δεύτερη πιθανότητα είναι να σχετίζεται με το αποτέλεσμα των δημοτικών εκλογών της Τουρκίας και τη γενικότερη επανατοποθέτηση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Διότι η Τουρκία είδε ότι της βγαίνει, ο Ερντογάν είδε ότι δεν του βγαίνει εκλογικά. Δεν του βγαίνουν εκλογικά οι χαμηλοί τόνοι. Αντιθέτως, το κόμμα της Ευημερίας, ένα νεοπαγές κόμμα στην Τουρκία, πήρε ένα υψηλό ποσοστό 6% επειδή είχε σκληρή ρητορική σε αυτά τα θέματα και ίσως να θέλει να το μιμηθεί. Έκανε και μια περίεργη κίνηση με το Ισραήλ, έκοψε 54 κατηγορίες προϊόντων, απαγόρευσε την εξαγωγή του στο Ισραήλ. Οπότε ίσως συνδέεται και με αυτό. Αυτό απομένει να φανεί στο επόμενο χρονικό διάστημα. Δύο ερωτήματα. Το πρώτο, όσον αφορά τα νησιά του Αιγαίου, δεν έχει λήξει αυτό με τη συνθήκη της Λοζάνης. Και το δεύτερο, μπορεί να είναι ένα μήνυμα για την επικείμενη συνάντηση του κυρίου Μητσοτάκη με τον κύριο Ερντογάν. Λοιπόν, ως προς το πρώτο ερώτημα, αν έχει λήξει με τη συνθήκη της Λοζάνης. Η συνθήκη της Λοζάνης, τα άρθρα 12 και 16, αναφέρουν ρητός ότι όλες οι Οθωμανικές νήσοι, όπως τα ανήκαν στην Τουρκία το 1912, περιέρχονται στην Ελλάδα. Με την εξαίρεση των νησιών εκείνων που βρίσκονται σε μικρότερη απόσταση από 3 μίλια από τις ασιατικές ακτές. Συν την Ήβρο και την Τένεδο που αναφέρονται επιπλέον, διότι είναι πέραν των 3 μιλίων. Η Ήβρος και η Τένεδος είναι 4 και 6 μίλια από τις ασιατικές ακτές. Και επιπλέον στο άρθρο 16 γράφει ρητός ότι η Τουρκία παραιτείται παντός τίτλου και δικαιώματος πάσης φύσεως σε όλα αυτά τα νησιά. Άρα η συνθήκη της Λοζάνης το έχει λήξει αυτό το θέμα. Η τουρκική κυριαρχία περιορίζεται στα 3 μίλια από τις τουρκικές ακτές, σύν την Ήμβρο και την Τένεδο. Η Τουρκία όμως θέλει να επανέρχεται σε αυτό το θέμα και ξέρετε, έχει την αντίληψη, πες, ο άλλος το πιστεύει. Και έχει την αντίληψη ότι στο Αιγαίο πρέπει να υπάρχει ένα είδος συγκυριαρχίας, όπου η Ελλάδα πρέπει να παίρνει τη σύμφωνη γνώμη της Τουρκίας για να κάνει οποιαδήποτε κίνηση. Θεωρώ ότι η Τουρκία με την ακροτελέστια παράγραφο της ανακοινώσεως, στην οποία λέει δεν παράγει από την νομικά αποτελέσματα, σε αυτή τη φάση δεν θα θέλει να το συνεχίσει. Έτσι το βλέπω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή είπε ότι εσείς κάνετε περιβαλλοντικό πάρκο, εγώ δεν θα αντιδράσω με άλλο τρόπο, σας λέω ότι δεν θα έχει νομικά αποτελέσματα εναντί εμού. Αλλά απομένει να φανεί αυτό το πράγμα. Εάν δηλαδή είναι κάτι που σχετίζεται αποκλειστικώς και μόνο με την ελληνική ανακοίνωση ή είναι γενικότερη αλλαγή της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής μετά τις δημοτικές εκλογές. Θα το δούμε τις επόμενες εβδομάδες. Θα μπουν δύσκολα θέματα στη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν? Δεν νομίζω. Πάντοτε οι συναντήσεις δεν είναι εύκολες, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπουν τα θέματα εκείνα. Υπάρχουν θέματα στα οποία αυτομάτως πέφτει σε τείχος. Δηλαδή, άμα πας στις διαπραγματεύσεις, στις συζητήσεις και σου πει η Τουρκία έλα να διαπραγματευτούμε σε ποιον ανήκουν οι νούσες ή το αγαθονίσι ή το φαρμακονίσι, έχει τελειώσει η συζήτηση εκεί πέρα, επτόπου δεν χρειάζεται παραπέρα να πας. Εκτιμώ ότι και η Τουρκία το ξέρει αυτό και η Ελλάδα το ξέρει αυτό.
δεν θα πει, δεν θα επιχειρήσει κάτι τέτοιο. Κύριε Συρίγκο, τις τελευταίες ημέρες έχουμε στην Κύπρο εξελίξεις που τρέχουν. Υπάρχει ένα ακόμη τεράστιο κοίτασμα φυσικού αερίου. Τι σημαίνει αυτό για τις γεωπολιτικές ισορροπίες της Ανατολικής Μεσογείου? Ως τώρα όλες οι λύσεις για το Κυπριακό τα τελευταία 50 χρόνια είναι προσαρμοσμένες στην αντίληψη ότι η Τουρκία θα έχει κυρίαρχο ρόλο στο νέο αυτό μόρφωμα που θα λειτουργήσει ως Κυπριακή Δημοκρατία. Και το σχέδιο ανάνεται εντασσόταν σε αυτή τη λογική. Εάν βρεθεί κοίτασμα, δηλαδή για να βρεθεί κοίτασμα πρέπει να γίνουν, αρχίσουν οι αντλήσεις. Εάν βρεθεί κοίτασμα, το οποίο ή κοιτάσματα πολλά που είναι μεγάλα, τότε η Κύπρος φεύγει από τη λογική των μεγάλων δυνάμεων ως παράρτημα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, όπως το έχει εφαρμόσει μετά το 1974, και θα τη δουν αυτόνομα. Δεν θα έχουν όρεξη να διαπραγματεύονται με τους Τούρκους για τα κοιτάσματα του φυσικού αερίου της Κύπρου. Γιατί αυτό σημαίνει, αν εφαρμοζόταν ένα σχέδιο τύπου Ανάν, θα έπρεπε οποιοδήποτε να συζητάει με τον Ερντογάν για τα κοιτάσματα του φυσικού αερίου του νησιού. Εάν βρεθούν μεγάλα κοιτάσματα, τότε οι δυτικές δυνάμεις θα σκεφτούν, δεν έχουμε λόγο να διαπραγματευόμαστε με τον περίεργο Ερντογάν, καλύτερα να συνεννοούμαστε με την Κύπρο που είναι και ευρωπαϊκό κράτος και λειτουργεί με φυσιολογικούς κανόνες. Κάτι τέτοιο όμως δεν θα πάει πίσω την επίλυση του Κυπριακού? Η επίλυση του Κυπριακού είναι ευκαιρία της Τουρκίας πρωτίστως. Και αυτή τη στιγμή η Τουρκία έχει κατορθώσει και έχει βάλει την αντίληψη ότι η όποια λύση θα πρέπει να ακολουθεί τα δικά της θέλω. Βλέπε σχέδιο Ανάν. Φτιάχναμε δηλαδή ένα υβριδικό κράτος το οποίο μπορούσε να σκοντάψει σε χιλιάδες καθημερινά προβλήματα η λειτουργία του και επιπλέον η Τουρκία θα είχε κυρίαρχο ρόλο στο να μπορεί να ποδήσει την περαιτέρω πορεία αυτού του κράτους. Οι εξελίξεις με το Ισραήλ, οι εξελίξεις με τα ενεργειακά της Κύπρου και με τα ενεργειακά τα δικά μας που περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα των γεωτρήσεων, πιστεύετε ότι μπορούν να αλλάξουν τα δεδομένα τα γεωπολιτικά για την Ελλάδα και την Κύπρο? Ήδη τα γεωπολιτικά δεδομένα έχουν αρχίσει και αλλάζουν με το θέμα της Αλεξανδρουπόλεως. Δηλαδή για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία είναι πιο γρήγορο να μεταφερθούν προϊόντα σε Βουλγαρία, Ρουμανία και Δυτική Ουκρανία μέσω σιδηροδρόμου προς το λιμάνι της Αλεξανδρουπόλεως από ότι να περάσουν από τα στενά. Θέλει 40 με 45 ώρες περίπου το τρένο να διασχίσει τη διαδρομή ως το λιμάνι της Κωνσταντζάς. Θέλει πάνω από δύο ημέρες, 50-55 ώρες να πάει με καράβι. Οπότε αυτό είναι ήδη μια πρώτη αλλαγή γεωπολιτικών δεδομένων. Το θέμα του Ισραήλ δείχνει ότι και εκεί υπάρχει δυνατότητα αλλαγής υπέρ των ελληνικών συμφερόντων των γεωπολιτικών δεδομένων. Το πρόγραμμα Αμάλθια, το οποίο ξεκινήσει η Κυπριακή Δημοκρατία, που προσπαθεί να προσφέρει ανθρωπιστική βοήθεια στην λωρίδα της Γάζας, έχει αρχίσει και προχωράει σιγά σιγά και με πολλά προβλήματα. Το επόμενο χρονικό διάστημα που θα φτιαχνηθεί η προβλήτα όπου θα υποδέχεται τα καράβια που θα έρχονται από την Κύπρο, αυτό θα λειτουργήσει πολύ πιο ομαλά. Τώρα, ως προς τα κοιτάσματα, σαφώς τα κοιτάσματα αλλάζουν όλη την αντίληψη των πραγμάτων στην περιοχή. Δηλαδή, είναι άλλο να συζητάς και εσύ ως καταναλωτής φυσικού αερίου και άλλο σε μια Ευρώπη η οποία έχει τεράστια προβλήματα με ενεργειακούς πόρους να είσαι πάροχος αυτών των φυσικών πόρων. Κύριε Συρίγκο, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα. Εγώ, κύριε. Καλή σας ημέρα.